Ακρόπολη δουλά, τα βαγάλματα φάρκα, ξημέρωμα ροζ, οργαντίνα. Μικρή ζωγραφιά σου Αθήνα. Στη γειτονιά μας είχαμε το φούρνο του Τσεκούρα. Ο Μπαρμπατάσος ήταν ο πατέρας και ήταν όλη η οικογένεια από την Ήπειρο, οι Υπηρώτες. Όταν λοιπόν έβγαζε ψωμί, αυτό είχαν περάσει οι πίνες, ήταν μετά την απελευθέρωση. Αλλά η πείνα κυριαρχούσε. Όταν λοιπόν έβγαζε ψωμί, είχε κάτι βιτρίνες, έβαζε τα καρβέλια, όλο καρβέλια, δεν είχαν έρθει ακόμα οι φρατζόλες, και όπως ήταν ζεστές, θολώνανε το τζάμι. Εμείς είμαστε από την πίσω πλευρά, επί της τρυπόδων, και παίζαμε. Κάποτε λοιπόν σκεφτήκαμε να κλέψουμε λίγο ψωμί. Τι κάναμε? Στο τελευταίο παράθυρο της βιτρίνας, χαμηλά, σπάσαμε το τζάμι, μια γωνίτσα, και βάζαμε το χέρι μας μέσα, και όπως ήταν τα καρβέλια, τα βάζε και τα έψινε ενωμένα, εδώ που κολλάγανε ήταν μαλακό. Βάζαμε λοιπόν το χέρι μας, λίγο, αδειάζαμε το καρβέλι, το μοιραζόμαστε σιγά σιγά και φυσάγαμε και γιατί ήταν ζεστά, και το τρώγαμε. Ο παππούς, γιατί τον λέγαμε παππού, καταλάβαμε ότι τα βρίσκε. Δεν μας έλεγε τίποτα. Έβαζε άλλο καρβέλι. Μια μέρα λοιπόν πεινάγαμε πολύ και κάναμε το ίδιο. Φάγαμε πάλι το ψωμί, φύγαμε όμως γιατί ψηλιαστήκαμε ότι μάλλον μας είδε ο παππούς. Δεν μας είχε δει. Γυρίσαμε με τα 5 λεφτά και βλέπω λοιπόν στη θέση του φαγωμένου ψωμιού, καρβελιού, ήταν ένα άλλο καρβέλι. Μας είχε βάλει. Δηλαδή τι έκανε? Μας έδινε ψωμί, αλλά εμείς δεν το παίρναμε από απερηφάνεια, δεν θέλαμε να μας δώσει ψωμί, και αυτός τι έκανε? Έβλεπε λοιπόν το καρβέλι το άδειο, το έβγαζε, έβαζε καινούριο, αδειάζαμε και το καινούριο. Ακρόπολη δουλά, τα βαγάλματα φάρκα, ξημέρωμα ροζ, οργαντίνα. Μικρή ζωγραφιά σου Αθήνα.